ένα ήσυχο ποτάμι με μεγάλα βαθιά νερά. Τον βγάλαν άρον-άρον, ούτε πρόγραμμα δεν πρόλαβαν να του δώσουνε και του δώσαν συγκεκριμένα μεγάλα ποσοστά για να μπορούν να τον καλούν τα κανάλια. Λοιπόν, είναι φανερό ότι ο κύριος Θεοδωράκης προβάλλεται ως παιδί του μηντιακού συστήματος. Αυτό το πράγμα λοιπόν, αυτό το όχι μόρφωμα, μορφίδιο, το οποίο αναπαρήχθηκε, μπήκε μέσα σε μια θερμοκοιτίδα, σε μια ταλάντωση. Το ποτάμι πώς το βλέπεις? Καθόλου καλά. Δεν είναι ποτάμι, είναι ασηπτικός βόθρος. Εάν θέλουν στη θέση αντιπολίτευσης να βάλουν το Θοδωράκη, ας βάλουν και τη Δάφνη Σιμίτη, τη θεία του, να τελειώνουμε. Η κυρία Σιμίτη είναι θεία του. Η κυρία Δάφνη Σιμίτη, ποιανού είναι? Εξάρτητοι Έλληνες είναι πολιτικό κόμμα, είναι πολιτικός φορέας. Οι πρωταγωνιστές είναι πολιτικός φορέας. Ως δούριο ύπο για την εξυπηρέτηση συμφερόντων βλέπει την κίνηση του Σταύρου Θεοδωράκη ο Βύρον Πολύδωρας. Το σύστημα υπερτιμά τις δυνάμεις του και σερβίρει ό,τι θέλει στο λαό, στους μουζίκους. Εγώ λέγομαι Βύρον Πολύδωρας και είμαι 33 χρόνια βουλευτής. Ας το πάρει το ποτάμι, δεν λέει τίποτα για τα τρέχοντα προβλήματα. Μιλάμε απόψε περί ανέμων και υδάτων. Τι σκεφτόνταν ο Σταύρος Θεοδωράκης. Κυρίες και κύριοι, λυπούμε, αλλά περπατώντας στην Ελλάδα αυτά συνάντησα. Έχω επιλέξει ένα διαφορετικό δρόμο. Αυτό έχει θυμώσει κάποιους. Εγώ μόλις βγήκα, τους είπα ότι θέλω να το κάνω κάπως αλλιώς. Θα επιμείνω στον άλλο τρόπο. Σε αυτόν τον τρόπο, αυτό που κάνω εδώ. Αυτό το πράγμα λοιπόν, αυτό το όχι μόρφωμα, μορφίδιο, σε μια ταλάντωση. Δεν θεωρώ ότι ένας δημοσιογράφος, όπως και σήμερα ένας πολιτικός, πρέπει να τα έχει καλά με όλους. Και πολλές φορές αυτοί που σε βρίζουν, σε καθορίζουν κιόλας. Τι σκεφτόνταν ο Σταύρος Θεοδωράκης. Δεν υπάρχει ένας άνθρωπος που θα δείξει έναν δρόμο που ο λαός θα τον ακολουθήσει και θα σωθεί. Ο λαός δεν σώζεται. Ο λαός σώζει.